Αυτό το βάζουμε τσαλακωμένο. Λοιπόν φίλοι μου, νηστεία δεν σημαίνει ότι τρώμε άνοστα, το αντίθετο μάλιστα. Σήμερα θα φτιάξουμε μια πίτα τόσο νόστιμη και χορταστική που θα τη ζητούν όλοι στο τραπέζι, είτε νηστεύουν είτε όχι. Με μανιτάρια, πιπεριές, κρεμμύδια και ένα μικρό μυστικό που της δίνει απίθανη γεύση και σώμα. Ξεκινάμε με τη γέμιση. Σε βαθύ τηγάνι θα ρίξω μια κουταλιά της σούπας από το συνολικό ελαιόλαδο. Και θα προσθέσω τα μανιτάρια. 700 γραμμάρια μανιτάρια. Εγώ έχω λευκά. Μπορείτε να βάλετε όποια ποικιλία σας αρέσει. Θα τα σοτάρω μόνα τους, ώσπου να χάσουν τα υγρά τους. Αυτό θα πάρει περίπου 10-15 λεπτά, ώσπου να πιούν όλα τους τα υγρά. Αφού έχουν εξατμιστεί τα υγρά, τα επιστρέφουμε πάλι στον μπολ τους. Θα προσθέσω το υπόλοιπο ελαιόλαδο στο τηγάνι. Θα κόψω σε λεπτές φέτες 2-3 κρεμμύδια. Καθαρό βάρος 350 γραμμάρια. Και αφού κάψει θα σοτάρω μέσα το κρεμμύδι για 5 λεπτά. Θα ψιλοκόψω μία κίτρινη και μία κόκκινη πιπεριά. Συνολικό βάρος 180 γραμμάρια και οι δύο μαζί. Θα ψιλοκόψω και μία πράσινη πιπεριά. Καθαρό βάρος 180 γραμμάρια. Αφού έχει μαραθεί το κρεμμύδι καλά και έχει γυαλίσει, θα προσθέσω τις πιπεριές και συνεχίζω το σοτάρισμα για 3 λεπτά ακόμη. Θα ρίξω πάλι μέσα τα μανιτάρια. Συνεχίζω για 2 λεπτά ακόμη, ήδη από τώρα μου σχομυρίζει. Θα προσθέσω το σκόρδο, 2 σκελίδες σκόρδο ψιλοκομμένο. Θα το αφήσω λίγο να ζεσταθεί και ανακατεύω. Πάμε τώρα στα μυρωδικά. Ένα κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, καλά γεμάτο. Ένα κουταλάκι του γλυκού θυμάρι, καλά γεμάτο. Ένα κουταλάκι του γλυκού πάπρικα γλυκιά, καλά γεμάτο. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και καπνιστή πάπρικα. Και ένα ανακάτεμα. Θέλω να πιστεύω πως φαντάζεστε αυτή τη στιγμή τι αρώματα αναδύονται. Τώρα έρχεται το μυστικό του παππού Τάσου. Λίγη τριμμένη πατάτα και λίγο πληγούρι. Η πατάτα κρατάει τη γέμιση ζουμερή και το πληγούρι απορροφά τους χυμούς, δίνει νοστιμιά και κάνει την πίτα πιο χορταστική. Σειρά έχει η τριμμένη πατάτα. 2 πατάτες, καθαρό βάρος 350 γραμμάρια, περασμένες από τον τρίφτη από τις χοντρές τρύπες. Και για να απογειώσουμε τη γεύση προσθέτουμε και 100 γραμμάρια ψιλοκομμένη λιαστή ντομάτα. Μια γενναία δόση αλάτι. Πιπέρι κατά βούληση. 15 γραμμάρια μαγιανό ψιλοκομμένο. 20 γραμμάρια άνοιχο ψιλοκομμένο. 10 γραμμάρια δυόσμο ψιλοκομμένο. Ό,τι δεν σας αρέσει το παραλείπετε. Και 100 γραμμάρια πληγούρι για να τραβήξει τα υγρά και να δώσει σώμα στην πίτα. Αν δεν σας αρέσει το πληγούρι, βάλτε 80 γραμμάρια ρύζι καρολίνα. Ένα τελευταίο ανακάτεμα. Σβήνω το μάτι. Κατεβάζω και αφήνω τη γέμιση να κρυώσει. Θα συνεχίσουμε με το φύλλο. Φυσικά και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε φύλλο έτοιμο, χωριάτικο ή ό,τι άλλο σας αρέσει. Αλλά εγώ σήμερα θέλω να το κάνω μόνος μου. Σε 700 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή για ψωμί θα κάνω μια λακκούβα. Από τα 320 ml χλιαρού νερού θα ρίξω πρώτα το μισό περίπου. Θα προσθέσω το ελαιόλαδο, 100 γραμμάρια, μισό σφινάκι ξύδι, 20 ml και ένα καλά γεμάτο κουταλάκι του γλυκού αλάτι ψηλό, 10 γραμμάρια. Και πάμε να φτιάξουμε χαρμάνι. Προσθέτω λίγο το νερό για να μην σπάσει το φράγμα.
Και συνεχίζω. Φυσικά και μπορείτε να το κάνετε μέσα σε μία λεκάνη. Εννοείται. Θα προσθέσω και το υπόλοιπο νερό. Έτσι σιγά σιγά, ώσπου να αρχίσει να σφίγγει η ζύμη. Τώρα μια σπάτουλα βοηθάει καλύτερα. Και αφού έχουμε φτάσει στο σημείο που η ζύμη πλάθεται, συνεχίζουμε με το χέρι. Θα ζυμώσουμε για 10 λεπτά. Αν κολλάει, ρίχνουμε λίγο αλευράκι, όχι πολύ, δεν θέλουμε να την κάνουμε σφιχτή, λίγο κάθε φορά. Όταν αρχίζει η ζύμη και γίνεται λία και δεν κολλάει στα χέρια, είναι έτοιμη. Ακριβώς 12 λεπτά τη ζύμωσα, έτσι ακριβώς όπως το βλέπετε. Έτσι. Είναι έτοιμη. Τη σκεπάζω και την αφήνω για ένα μισάωρο να ξεκουραστεί. Στο μεταξύ θα λαδώσω ένα ταψί σαραντάρι. Και τώρα που έχει κρυώσει η γέμιση, μπορούμε να τη δοκιμάσουμε και αν χρειαστεί να προσθέσουμε ή λίγο αλάτι ή κάτι όξινο, ανάλογα τα γούστα. Το ζυμαράκι ξεκουράστηκε, είναι μια χαρά. Μπορούμε τώρα να συνεχίσουμε να το κόψουμε σε μπαλάκια και να ανοίξουμε τα φύλλα μας. 5 φύλλα θα φτιάξω, που σημαίνει θα το χωρίσω στα 5. 1, 2, 3, 4. Τα φτιάχνουμε όμορφα στρογγυλά μπαλάκια και τα βάζουμε στην άκρη. Είναι πάρα πολύ μαλακό, πάρα πολύ εύπλαστο. Τα σκεπάζω αυτά και ξεκινάμε να ανοίξουμε το πρώτο φύλλο. Δεν θα χρησιμοποιήσω τώρα άλλο αλεύρι, αλλά νησεστέ, cornflour δηλαδή. Δεν θέλω να σφίξει το ζυμάρι. Και με το πλάστη θα το ανοίξω όσο είναι το ταψί και λίγο παραπάνω. Αν βλέπετε ότι το φύλλο μαζεύει και δεν ανοίγει, αφήστε το λιγάκι ακόμη να ξεκουραστεί. Μας λέει ότι δεν είναι ακόμη έτοιμο. Εμείς παίρνουμε στο μεταξύ το επόμενο και το ανοίγουμε και αυτό στο ίδιο μέγεθος. Για πάμε πάλι στο πρώτο να δούμε. Ήδη πάει καλύτερα. Τώρα εντάξει είναι. Και στρώνω το πρώτο στο ταψί. Θα το ανεβάσω μέχρι πάνω. Και αφού έχω στρώσει το πρώτο θα το λαδώσω καλά. Και πάμε για το δεύτερο. Το οποίο θα ανοίξει και πολύ πιο εύκολα τώρα, γιατί έχει σταθεί. Πολύ πιο άνετα ανοίγει τώρα το δεύτερο. Το στρώνουμε στο ταψί. Λάδωμα. Και το τρίτο. Σε αυτό θα μπει τώρα η γέμιση, οπότε θα του ρίξω λίγο λάδι έτσι πεταχτά και φτάνει. Θα βάλω τώρα τη γέμιση και μετά 2 φύλλα από πάνω. Πλούσια πλούσια και χορταστική η γέμιση. Ναι, όχι να ψάχνουμε τη γέμιση με το κιάλι,
Και εκτός αυτού είναι νηστίσιμη. 2 φύλλα από πάνω και πάμε για το φούρνο. Θα σας δείξω το τελευταίο. Ο φούρνος στους 180. Θα λαδώσω περιμετρικά και θα κάνω πρώτα τον κόθρο. Λάδωμα από πάνω, λάδωμα τον κόθρο, για να πάρει ωραίο χρώμα και να γίνει τραγανός. Ο φούρνος έχει κάψει και τώρα θα τη χαράξω. Λίγο λάδι στα κοψίματα επιπλέον, 180 βαθμούς αντιστάσεις, 50 λεπτά με 1 ώρα περίπου. 1 ώρα και 11 λεπτά έψησα, 180 βαθμούς αντιστάσεις. Μπορείτε να ψήσετε και στους 160 στον αέρα. Θα την αφήσουμε να περιμένει 15 με 20 λεπτά πριν την κόψουμε. Μέση να βγάλω η άκρη. Για πάμε πρώτα μία άκρη. Πω γέμισε. Πω ψήσιμο. Μάλιστα, αυτή μάλιστα η πίτα. Αν και καίει ακόμη θα κάνω μια προσπάθεια. Αφάνταστη γεύση. Ούτε που καταλαβαίνεις ότι είναι νηστίσιμη. Και όχι μόνο αυτό, είναι και χορταστική. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα like. Όσοι δεν είστε εγγεγραμμένοι, κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι. Μοιραστείτε το βίντεο και με τους φίλους σας να μεγαλώσει η παρέα μας. Και γράψτε μου στα σχόλια εσείς ποια νηστίσιμη πίτα προτιμάτε. Να περνάτε καλά. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε, γεια σας.